Αυτό που είδατε είναι ένα βασίλειο. Αυτή είναι η θάλασσα της Κέρκυρας που έχει πολλά βάθη. Εμείς φτάσαμε, θα το δώσουμε εδώ κάτω. Πού είναι η κυρία του Ασία? Αυτό τι είναι, Ξερονήσι? Αυτή είναι η Κέρκυρα και αυτή είναι η αγορά τους, που μοιάζει σαν Ιταλία γιατί παλιότερα ήταν η πριγκίπισσα Ελισάβετ. Καταλαβαίνεις τώρα. Έτσι μοιάζει κορίτσι μου, ναι. Παλιά πόλη, ναι. Δεν ξέρω. Να το αεροπλάνο, το αεροπλάνο τράβα. Ό,τι βγάλεις. Ό,τι βγάλεις. Θα δω μετά εγώ. Εντάξει, η παλιά έχετε ξαναδεί εσείς. Αυτή είναι η παλιά πόλη, έτσι δεν είναι? Αυτό τώρα μας πω ότι δεν ξέρω. Δεν ξέρω εγώ τη χώρα. Βασικά. Α, τη χώρα εντάξει, αλλά Ναι, η χώρα είναι εκεί. μπαίνοντας μπαίνεις στην παλιά πόλη. Ναι, αυτή η παλιά. Αυτό είναι ένα αεροπλάνο. Εδώ είναι και το κινέζικο το μουσείο. Τα καράβια που πηγαίνουν βόλτες. Βέβαια. Εδώ είναι η κρουαζιέρα που προσπαθούμε να πάμε στην Κέρκυρα. Να πάλι μεγάλη κρουαζιέρα. Εδώ κάνει αφρούς από το πλοίο. Τώρα βγαίνει σιγά σιγά και η κρουαζιέρα πήγε εκεί, πάρκαρε. Δεν πάμε σιγά σιγά προς τα κάτω. Αυτό δεν είναι το κάστρο. Όχι. Αυτό τι είναι? Το κάστρο ήταν εκεί στη γωνία. Αυτό τι είναι? Δεν ξέρω τώρα τι είναι. Δεν θυμάμαι. Ναι, το κάστρο. Τώρα σιγά σιγά θα κατεβούμε και μετά θα σας δείξω την υπόλοιπη πόλη. Πρώτα θα ανεβάσω αυτό το βίντεο και μετά θα σας δείξω την παλιά μας πόλη και τα μαγαζιά. Αυτή η παλιά πόλη θα την περάσουμε και θα πάμε να τη δούμε. Ήταν σαν Ιταλία, δεν είναι Ιταλία, γι' αυτό είναι και κοντά η Ιταλία.